κάνουμε αναρρόφηση νερού κατακόρυφα προς τα πάνω και κάνουμε τις εξής ενέργειες. Μέσα σε αυτό το δοχείο βάζουμε λίγο νερό, το ζεσταίνουμε σιγά σιγά μέχρι να βράσει. Καθώς βράζει λοιπόν παράγονται ατμοί και γεμίζουν το χώρο του δοχείου, μάλιστα ο αέρας φεύγει καθώς παράγονται οι ατμοί, άρα λοιπόν δεν έχουμε σχεδόν αέρα εκεί μέσα. Αφού βράσει και είμαστε σίγουροι ότι έχει φύγει όλος ο αέρας, κλείνουμε και απομακρύνουμε την φωτιά, εφαρμόζουμε αυτό το γυάλινο σωλήνα καλά και αναποδογυρίζουμε μέσα σε αυτό το δοχείο με το χρωματισμένο νερό. Θα παρατηρήσουμε λοιπόν σε λίγο ότι το νερό ανεβαίνει σαν πίδακας και η αιτία είναι η ατμοσφαιρική πίεση που σπρώχνει το νερό και το ανεβάζει μέσα στο δοχείο.